ελάτε να ξετυλίξουμε το κουβάρι μιας κουβέντας που αποφεύγουμε πάρα πολύ να κάνουμε. Μέσα στην ανθρώπινη φύση κάποια στιγμή είναι και το στοιχείο της απώλειας. Είναι ένα θέμα που τυχαία μας είχατε ζητήσει εσείς να θίξουμε και έχω την εντύπωση ότι δεν το συζητάμε πολύ στις εκπομπές ή δεν το συζητάμε δημόσια. Τι λες ένα παιδί αν κάποιος παππούς, κάποια γιαγιά κάποια στιγμή φύγει ή τι συμβαίνει? Συνήθως τα τυχερά παιδιά χάνουν το παππού, γιατί υπάρχουν και αυτά τα παιδιά που βιώνουν μεγαλύτερες απώλειες. Ή μπορεί να χάσουν κάποιο αγαπημένο πρόσωπο ή ακόμα και ένα κατοικίδιο που ζουν μαζί του χρόνια και κάποια στιγμή αρρωσταίνει και φεύγει. Πώς είναι λοιπόν η απώλεια ενός φυσικού όντως ή πώς είναι κάποια στιγμή να έρθει μια τέτοια ανατροπή μέσα στην οικογένεια και να προκύψει ένα διαζύγιο? Αυτό είναι πολύ πολύ πια σύνηθες στα ελληνικά σπίτια. Και να ζούμε το πένθος, γιατί ένα διαζύγιο συνεπάγεται και αυτό το στοιχείο. Αυτό θα μας πει και ο ειδικός που έχουμε μαζί μας, ο κύριος Μανώλης Καργάκης, που είναι ψυχολόγος, κλινικός. Μανώλη, καλώς ήρθες. Καλό μεσημέρι. Και η απώλεια θα είναι το θέμα που θα συζητήσουμε. Η απώλεια όντως είναι ένα θέμα το οποίο δυσκολευόμαστε πολλές φορές να το συζητήσουμε. Και ίσως να αποτελεί ένα ταμπού, γιατί αποτελεί ένα γεγονός το οποίο και οι ίδιοι εμείς, σαν ενήλικες που καλούμαστε να το διαχειριστούμε, είναι κάτι το οποίο το φοβόμαστε. Κάθε το οποίο είναι φοβικό, πολλές φορές μας δυσκολεύει τόσο να το συζητήσουμε με τους άλλους, αλλά ακριβώς επειδή πολλές φορές δυσκολευόμαστε να το συζητήσουμε με τον ίδιο μας τον εαυτό. Ήθελα να σε ρωτήσω αυτό ακριβώς, γιατί είπαμε στην εισαγωγή ότι δεν το συζητάνε πολύ στις εκπομπές, δεν το συζητάμε δημόσια. Αλλά ήθελα να σου πω ότι δεν ξέρω και κατά πόσο το συζητάμε και στην προσωπική μας ζωή. Γιατί, δημόσια να μην θέλεις να ασχοληθείς με ένα τέτοιο θέμα δεν είναι πάντα ευχάριστο. Δεν είναι ευχάριστο γενικά, όχι πάντα. Αλλά δεν ξέρω αν οι άνθρωποι το συζητάνε και στις κουβέντες τους, οι άνθρωποι που το έχουν βιώσει, αν θέλουν να ασχολούνται με αυτό, εκτός αν υπάρχουν κατηγορίες ανθρώπων. Κάποιοι τους κάνει καλό να μιλάνε γι' αυτό και κάποιοι άλλοι το βγάζουν τελείως από το λεξιλόγιο τους. Σίγουρα σε όλους μας θα είναι ιδιαίτερα καλό με κάποιο τρόπο να επικοινωνηθεί. Το πώς επικοινωνείται, ίσως τότε εκεί να είναι μια υποκειμενική υπόθεση. Αλλά είναι πολύ δύσκολο πολλές φορές να συζητηθεί, γιατί αποτελεί ένα γεγονός το οποίο είναι δυσάρεστο. Μπορεί να αντιλαμβάνομαι ίσως εγώ πώς το διαχειρίζομαι, αλλά είναι δύσκολο να αντιληφθώ πώς ο άλλος βιώνει μια τέτοια κατάσταση και πολλές φορές φοβόμαστε να το θίξουμε, γιατί φοβόμαστε και τις συνέπειες. Και εκεί πολλές φορές μπαίνει και ο προβληματισμός στο πώς επικοινωνώ στο παιδί μου ή σε κάποιον άλλο ένα γεγονός το οποίο είναι θλιβερό. Συνήθως συζητώντας, όπως είπατε, για την απώλεια του παππού ή της γιαγιάς της οικογένειας. Πολύ λιγότερο, και ευχόμαστε να πολύ λιγότερο, την απώλεια ενός γονέου, ενός αδελφού ή μιας αδελφής. Είναι ένα θέμα το οποίο αντιλαμβανόμαστε το συναίσθημά μας, αλλά είναι πολύ δύσκολο να αντιληφθούμε και το πώς θα αισθανθεί ο άλλος και πώς μπορούμε εμείς να χειριστούμε το άγνωστο συναίσθημα αυτό. Έτσι. Ωραία, να πάμε λοιπόν στην πρώτη κατηγορία, να τα χωρίσουμε έτσι λίγο σε κατηγορίες για να μιλάμε πιο εύκολα, σε αυτήν της φυσικής απώλειας ενός ανθρώπου και αργότερα να πιάσουμε τη μεριά του διαζυγίου. Όταν έχουμε μια φυσική απώλεια, ένας άνθρωπος από το οικογενειακό μας περιβάλλον, έστω ότι είναι ο παππούς ή η γιαγιά ή ότι είναι κάποιος γονέας ή ένα αδελφάκι. Έχω την αίσθηση ότι όσο κατεβαίνουμε στις ηλικίες, τα παιδιά μιλάνε πιο... Πώς να το πω τώρα αυτό? Θα σου πούνε πιο ευθέως αυτό που θέλουν. Δηλαδή θα σε ρωτήσουν κανονικά, πέθανε, δεν θα ξανάρθει, πού είναι ο παππούς ή ο μπαμπάς μου ή η μαμά μου. Και εμείς είμαστε εκείνοι που παγώνουμε περισσότερο και προσπαθούμε να το καλύψουμε και να μην συζητάμε γι' αυτό. Ακριβώς. Φοβόμαστε πολλές φορές να κουβεντιάσουμε με το παιδί μας, το οποίο σε οποιοδήποτε ηλικιακό φάσμα και αν βρίσκεται, γνωρίζει πολύ περισσότερα και είναι εξοικειωμένο ίσως πολύ περισσότερο από όσο εμείς οι ίδιοι νομίζουμε ή φανταζόμαστε με την έννοια του θανάτου. Για παράδειγμα, αν θα μπορούσαμε να χωρίσουμε 3 ηλικιακά φάσματα που διαφοροποιούμε και κάπως την προσέγγιση μας, είναι στην προσχολική ηλικία, κατά την προεφηβική ηλικία και σχολική ηλικία, αλλά και τη διάρκεια της εφηβείας, όπου έχουμε το ίδιο παιδί, αλλά έχουμε 3 διαφορετικούς τρόπους αντίληψης πάνω στο ίδιο θέμα όμως που έχουμε γνώση. Ένα παιδί προσχολικής ηλικίας μπορεί να αντιληφθεί ότι κάποιος μπορεί να φύγει, ότι μπορεί να απομακρυνθεί, να μην τον βλέπουμε, αλλά ίσως να μην μπορεί να αντιληφθεί ακόμα την έννοια του θανάτου. Αλλά θα έχει εμπειρίες μέσα από τα παραμύθια, μέσα από τα παιχνίδια, ότι κάποιο πρόσωπο μπορεί να φύγει και να μην το ξαναδούμε. Έτσι.
Στο επίπεδο της σχολικής πλέον ηλικίας και πριν την εφηβεία, το παιδί έχει γνώση θανάτων πλέον μέσα από το σχολικό του περιβάλλον, μέσα από την τηλεόραση πλέον, μέσα από το ίντερνετ ακόμα, αλλά δυσκολεύεται να αντιληφθεί ότι θα συμβεί αυτό σε κάποιο κοντινό μου συγγενικό πρόσωπο. Κατά την εφηβική ηλικία από εκεί και πέρα, έχουμε μια πλήρη αντίληψη της έννοιας του θανάτου και ίσως και είμαστε σε ένα επίπεδο να διαχειριστούμε πολύ καλύτερα και την έννοια αυτή. Μπορεί να βιώνουμε πιο έντονα τα συναισθήματά μας, αλλά έχουμε μπει πλέον στην έννοια της φιλοσοφίας, αντιλαμβανόμαστε, σκεφτόμαστε φιλοσοφικά, σκεφτόμαστε μεταφυσικά και είναι κάτι που είμαστε πολύ πιο εξοικειωμένοι από όσο μπορεί να φανταστεί και ένας ενήλικας. Τα παιδιά λοιπόν είναι εξοικειωμένα με αυτή την έννοια. Ο φόβος είναι κυρίως στους γονείς το πώς θα το διαχειριστώ και πώς θα το πω. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε στα παιδιά με τίποτα άλλο παρά την αλήθεια. Αλλά μια αλήθεια που είναι προσαρμοσμένη στο ηλικιακό φάσμα αυτού που κουβεντιάζουμε. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε το ίδιο σε ένα παιδί το οποίο βρίσκεται στην νηπιακή ηλικία και σε έναν ο οποίος βρίσκεται στην εφηβεία και όπου να είναι ενηλικιώνεται. Πάντως δεν τους λέμε ψέματα. Σε καμία περίπτωση δεν λέμε ψέματα, γιατί ένα ψέμα θα καλυφθεί αναγκαστικά με ένα επόμενο ψέμα. Και το μοναδικό πράγμα που δεν χρειάζεται κάποιος σε μια τόσο σοβαρή μετάβαση στη ζωή του είναι ανασφάλεια, η οποία προκαλείται προφανώς από τα ψέματα. Νομίζω κάποιοι γονείς ή ενήλικες σκέφτονται να πούν ψέματα στο παιδί προκειμένου να μην το τρομάξουν ή να μην το πανικοβάλουν. Να το προστατεύσουν. Ναι. Είναι λάθος τελικά να πούμε ψέματα και να κουκουλώσουμε. Σε κάθε περίπτωση το ψέμα δείχνει μια δικιά μας αδυναμία στο να το πούμε και όχι σαν μια αδυναμία του παιδιού στο να ακούσει και να αντιληφθεί και να προσαρμοστεί στη νέα πραγματικότητα. Το παιδί αυτό που έχει ανάγκη εκείνη τη στιγμή και οποιοδήποτε από εμάς, για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε λιγάκι με δικά μας γνωστικά ερεθίσματα το πώς μπορεί να λειτουργήσει και ένα παιδί, χρειάζεται ασφάλεια και μια σταθερή βάση σε κάτι το οποίο αλλάζει. Δεν μπορεί να στηθεί κάτι τέτοιο σε μια πληροφορία η οποία μετά από λίγο καιρό μπορεί να καταρρευθεί. Δεν μπορεί να σταθεί αυτό σε κάτι το οποίο θα αλλάξει με τα δεδομένα που έρχονται με την πορεία του χρόνου. Το παιδί χρειάζεται να βιώσει τα συναισθήματά του, χρειάζεται να μάθει τη νέα αλήθεια, χρειάζεται να αρχίσει να θέτει τις βάσεις του για το από εδώ και μετά και χρειάζεται και σταθερές βάσεις από άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να του δώσουν αυτές τις σταθερές βάσεις. Το ψέμα λοιπόν δεν μπορεί να δημιουργήσει μια τέτοια σταθερά για τη ζωή του παιδιού, το οποίο βρίσκεται σε μια μετάβαση και χρειάζεται κάποιους ανθρώπους να του δείξουν ότι υπήρξε ένα γεγονός, αλλά υπάρχει και μια πορεία, μια σταθερή πορεία και ένα μέλλον μετά από αυτό το γεγονός. Υπάρχει ένας τρόπος ή υπάρχουν κουβέντες που χρησιμοποιούμε για να εξηγήσουμε σε ένα παιδί ότι ένας δικός μας, ένα συγγενής, ένα αγαπημένο πρόσωπο πέθανε. Λοιπόν, υπάρχουν διάφοροι τρόποι και αυτό πάλι εξαρτάται από σε ποια ηλικία απευθυνόμαστε. Έτσι. Αν μιλήσουμε σε ένα παιδί το οποίο βρίσκεται πριν από το δημοτικό, το οποίο δουλεύει αρκετά με τη φαντασία του, δουλεύει αρκετά με το παιχνίδι, δουλεύει αρκετά με τις ιστορίες, είναι εξοικειωμένο με την αίσθηση ότι κάποιος μπορεί να φύγει μακριά, δεν θα τον έχω κοντά μου και δεν θα τον ξαναδώ κοντά μου, αλλά βρίσκεται κάπου που έχει την αίσθησή μας, που έχει την αντίληψη το πώς είμαστε, έτσι, αλλά παρόλα αυτά παραμένουμε σταθερά ότι αυτόν δεν θα τον ξαναδούμε. Θα βρίσκεται κάπου μακριά, θα βρίσκεται σε ένα σημείο που δεν θα ξαναμιλήσουμε όπως μιλάμε εμείς οι δύο, δεν θα ξαναπαίξουμε όπως παίζουμε εμείς οι δύο, αλλά αυτό το άτομο μας σκέφτεται, μας βλέπει, μας προστατεύει ίσως. Έτσι. Το σημαντικό όμως είναι ότι η συζήτηση και η επικοινωνία πάνω σε ένα θέμα απώλειας δεν είναι μία σταθερά. Δεν είναι κάτι το οποίο θα το πούμε μία φορά και θα σταματήσουμε εκεί. Το παιδί, όπως και ο κάθε άνθρωπος, συνεχώς επεξεργάζεται πληροφορίες και δεδομένα. Άρα θα ξαναρωτήσει. Θα ξαναρωτήσει. Σε μια νέα πληροφορία που θα ληφθεί μέσα από την τριβή του με τα άλλα παιδιά ή με μεγαλύτερα παιδιά, θα γυρίσει πίσω με ένα διαφορετικό ερώτημα ή θα γυρίσει για να αμφισβητήσει αυτό το οποίο του είπαμε. Εκεί πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι να μιλήσουμε ξανά στο παιδί με βάση τη νέα ηλικία στην οποία βρίσκεται. Μάνο, αυτό που τόσο εύστοχα περιγράφεις τώρα ήταν η αφορμή να μας ζητήσει τηλεθεάτρια για ένα κοριτσάκι που δυστυχώς έχασε τον μπαμπά του στα πρώτα χρόνια της ζωής του και όταν ξεκίνησε να πηγαίνει σχολείο και έβλεπε τους άλλους μπαμπάδες να πηγαίνουν να παίρνουν τα παιδιά τους, επέστρεψε στο σπίτι και ενώ το παιδί ήξερε ότι ο μπαμπάς του είχε πεθάνει, να ρωτάει: ο δικός μου μπαμπάς δεν θα έρθει ποτέ στο σχολείο, δεν θα ξανάρθει ποτέ, δεν θα τον δω ποτέ. Και αυτό είχε πανικοβάλει μαμά, παππούδες, γιαγιάδες. Έτσι ακριβώς. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και πέρα από αυτή την συζήτηση και αργότερα ξανά μπορούν να συζητηθούν θέματα πιο πρακτικά όσο αφορά τις αιτίες, το πώς, το γιατί, στο πού μπορεί να έφταιγε για οποιοδήποτε μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι ότι όχι συνεχώς, αλλά κατά περιόδους τα παιδιά, όπως και εμείς έχουμε ερωτήσεις, θα θέτουν ερωτήσεις για κάτι το οποίο είναι νευραλγικό για τη ζωή τους, όπως είναι η ύπαρξη ενός από τους δύο γονείς ή ένα πολύ αγαπημένο άλλο συγγενικό πρόσωπο, το οποίο μπορεί να έχουμε χάσει.
Η αλήθεια, υπάρχει περίπτωση προς ένα παιδί ότι έχει πεθάνει κάποιος να του κάνει ζημιά, να του κάνει κακό? Δεν του κάνει συνήθως κακό η αναγνώριση το ότι φεύγει κάποιο πρόσωπο. Κάνει ζημιά συνήθως το ψέμα, η αστάθεια και ο συνεχής φόρτος που φέρνει η απώλεια ενός προσώπου. Δηλαδή, το θέμα της απώλειας δεν έχει να κάνει μόνο με τη στιγμή που θα κουβεντιάσουμε στο παιδί το ίδιο το γεγονός. Έχει να κάνει με τη συνέχεια και την πορεία στο πώς είμαστε και εμείς οι ίδιοι ψυχολογικά, πώς είναι το πλαίσιο και πόσο το παιδί υποστηρίζεται σε βασικά θέματα τα οποία το απασχολούν από εκεί και πέρα. Στο πώς εμείς οι ίδιοι θα διαχειριστούμε προφανώς συναισθήματα θλίψης, στεναχώριας, θυμού ή άλλα συμπτώματα τα οποία βγάζουν συνήθως τα παιδιά κατά την ανακοίνωση ενός τέτοιου γεγονότος και κατά την περίοδο που βιώνουν ένα τέτοιο γεγονός. Δεν τραυματίζονται λοιπόν μόνο από την ανακοίνωση, από τη συζήτηση πάνω σε αυτό το θέμα. Πολλές φορές, αν τραυματιστούν, θα τραυματιστούν από την πορεία και από όλο το πλαίσιο της διαχείρισης αυτού του θέματος, που δεν είναι μόνο η κουβέντα που θα του κάνουμε. Είναι και το πώς θα είμαστε απέναντί του μετά, πώς σταθεροί, πώς βιώνουμε εμείς και σε τι ένταση βιώνει το πλαίσιο τη θλίψη και την απώλεια. Έτσι. Και όχι μόνο η στιγμή που θα συζητήσουμε το γεγονός αυτό. Έχω ακούσει πολλές φορές από ειδικούς και μη ότι το να έχει ένα παιδί ένα κατοικίδιο το βοηθάει πέρα από όλα τα υπόλοιπα που το βοηθάει και σε αυτό το κομμάτι της απώλειας, γιατί μπαίνει στη διαδικασία κάποια στιγμή, σε μία μικρή ηλικία, ειδικά όταν είναι μικρό και το κατοικίδιο είναι μεγαλύτερο ή αρρωστήσει και πεθάνει, να βιώσει την απώλεια, ναι μεν από ένα αγαπημένο πλάσμα, που είναι αγαπημένο και βρίσκεται μέσα στο σπίτι, αλλά που δεν είναι συγγενικό πρόσωπο. Επίσης όμως, πολλές φορές έχω ακούσει σε μια οικογένεια που ένα κατοικίδιο φεύγει, δικαιολογίες τύπου έφυγε, μας εγκατέλειψε, πήγε σε άλλη οικογένεια κτλ. Σωστό, λάθος, και εκεί τι έχεις να πεις? Ξανά επαναφέρουμε κάποιους βασικούς κανόνες έτσι, που μπορούν να μας βοηθήσουν όλους. Η ειλικρίνεια σε αυτό το οποίο συμβαίνει είναι θεραπευτική σε οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Το να μιλούμε με όρους, ο οποίους πλέον το παιδί αντιλαμβάνεται, ιδιαίτερα σε αυτές τις ηλικίες που το παιδί αρχίζει και αντιλαμβάνεται τις έννοιες αυτές, το ότι έφυγε, χάθηκε, απομακρύνθηκε, πήγε με κάποια άλλα σκυλάκια, έτσι, για παράδειγμα, μιλώντας για το θέμα. Ή σε άλλη οικογένεια. Δεν φέρνουν εξοικείωση με κάτι το οποίο είναι πραγματικό, φυσιολογικό και κάτι το οποίο το παιδί καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του, κατά την ηλικία του, το βιώνει. Θα το βιώσει. Το να μιλούμε